Καλησπέρα σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τα Edifier W820NB, τα νέα μου ακουστικά. Τα είδατε και κάποιοι στο live stream που παίξαμε Mad Max. Αν δεν το δεις, πήγαινε δες το. Έχασες φοβερή παιχνιδάρα, θα συνεχιστεί η συγκεκριμένη σειρά που ξεκινήσαμε, το Old But Gold. Αλλά σήμερα είμαστε εδώ πέρα για να σας δείξω τα νέα μου ακουστικά. Βλέπετε δίπλα και κάποια άλλα ακουστικά, είναι απλά της ίδιας σειράς, γιατί θέλω να σας μιλήσω γενικά για τη συγκεκριμένη σειρά ακουστικών. Όσοι θυμάστε, το συγκεκριμένο βίντεο ήταν το κάνω unboxing, αλλά δεν μου βγαίνει το συγκεκριμένο βίντεο, το τραβάω περίπου τρίτη φορά, οπότε ελπίζω αυτή τη φορά να μην γίνει κάτι και να τραβηχτεί έτσι όπως πρέπει σωστά και ούτε το καλώδιο εδώ δεν κάθεται. Σε παρακαλώ, κάτσε λίγο να τελειώσουμε το βίντεο, θέλω, σε παρακαλώ. Είμαστε μια εβδομάδα μετά την παραλαβή των ακουστικών, οπότε είμαστε περίπου μια εβδομάδα χρήσης των ακουστικών. Τι έχω να πω για τα συγκεκριμένα ακουστικά? Έχουν πάρα πολύ καλό ήχο, έχουν χρήσιμες λειτουργίες θα λέγει κανείς, και λειτουργίες που δουλεύουν, κάτι το οποίο μετράει πάρα πολύ. Δεν είναι ότι απλά υπάρχουν οι συγκεκριμένες λειτουργίες, είναι όντως εκεί και κάνουν δουλίτσα για εσένα. Πάμε στα χαρακτηριστικά, λίγο τα τεχνικά χαρακτηριστικά των ακουστικών, τα οποία θα τα διαβάσω μέσα από το κουτί, ό,τι έκανα και στο unboxing, αν και τα πολύ θυμάμαι. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η συσκευασία των ακουστικών. Δεν θα σας κάνω unboxing το τι έχουν μέσα. Το μόνο πράγμα που έχει μέσα ήταν τα ακουστικά, εγχειρίδιο χρήσης και το Type-C καλώδιο τους. Δεν έχουν τίποτα άλλο γιατί δεν έχουν audio jack. Αλλά βάλτε εδώ έναν αστερίσκο, θα σας πω στη συνέχεια του βίντεο τι παίζει με το Type-C. Λοιπόν, μας αναγράφει στα πλάγια εδώ της συσκευασίας η Edifier τα βασικά χαρακτηριστικά που σε ενδιαφέρουν για τα ακουστικά, ότι έχουμε Hybrid Active Noise Cancelling, έχουν επίσης τη λειτουργία να το ενεργοποιήσεις, να το απενεργοποιήσεις, και έχουν και το Ambient Sound Mode. Δηλαδή, τι μας κάνει το Ambient Sound Mode? Κάνει Active Noise Cancelling, μας κόβει δηλαδή ήχους που δεν θα μας αρέσουν να ακούμε με το άχρηστους ήχους, θα λέγει κανείς, δεν θα μας αρέσει να ακούμε με τη μουσική μας, με το βίντεο μας, με το οτιδήποτε, αλλά χρήσιμους ήχους. Έχουν βρει δηλαδή κάποιες συχνότητες που παράγουν, όπως είναι οι μηχανές των αυτοκινήτων, οι κόρνες, οτιδήποτε το οποίο είναι επικίνδυνο και μπορεί όταν βγαίνεις έξω που πρέπει να το ακούς, αυτές τις συχνότητες δεν τις κόβει, περνάνε κανονικά, και από προσωπική μου εμπειρία όντως δουλεύει. Το έχω χρησιμοποιήσει έξω το ambient sound και όντως πραγματικά, παιδιά, ακούς τις μηχανές των αυτοκινήτων, τις κόρνες, όλα, και γνωρίζεις, καταλαβαίνεις και την κατεύθυνση, δεν το ακούς απλά, οπότε είναι χρήσιμο, σώζει ζωές πραγματικά το συγκεκριμένο, γιατί μπορεί, σου λέει ο άλλος, να βγεις έξω και να ακούσεις μουσική, μην πεθάνεις, επειδή έχουμε φοβερό Active Noise Cancelling, που έχουν φοβερό Active Noise Cancelling. Έχουμε drivers τιτανίου, είναι και μεγαλούτσικοι κιόλας, χρήσιμο για μένα, για ανθρώπους που τους ενδιαφέρει να έχουν έτσι καλό κρίσταλο ήχο. Όντως έχουν, δεν είναι gimmick, υπάρχει εκεί. Θέμη, μη γελάσεις με τους τέτοιους τιτανίου. Τι θα κάνουμε, έχουν τιτάνιο τα συγκεκριμένα. Όσοι δεν ξέρετε τι λέω, πηγαίνετε να δείτε το βίντεο του Θέμη που έκανε κάτι ακουστικά επίσης, review αντίστοιχα. Λοιπόν, έχουμε και game mode, οπότε έχουμε χαμηλότερη latency, μας λέει η Edifier, το αναγράφει αυτό από πίσω, οπότε σου λέει η Edifier, παίζεις και παιχνιδάκια, εδώ είσαι, πάρ' τα ακουστικά μου, είναι πάρα πολύ καλά, και μπορώ να το επιβεβαιώσω ότι είναι πάρα πολύ ωραία για gaming. Από το live που παίξαμε, περίπου έπαιξα 1 ώρα και 40 λεπτά συνεχόμενα, δεν με κούρασαν και ήταν φοβερός ο ήχος, ήταν λίγο θεατρικός ο ήχος, σαν να ήμουν σε θέατρο, ας το πούμε έτσι, είχε αυτή την αίσθηση, και είχα ενεργοποιημένο το Active Noise Cancelling, σου έχει αυτή την αίσθηση του κενού, ότι βρίσκεσαι στο κενό, μιλάμε φοβερό, και έχει και Call Noise Cancelling, δηλαδή αποκόπτει ήχους και ακούει ο άλλος μόνο εσένα, γιατί έχουν built-in μικρόφωνα. Είναι πάρα πολύ καλά τα μικρόφωνα τους, τα έχω δοκιμάσει σε κλήσεις, όχι ίντερνετ κλήσεις, κανονική κλήση με τηλέφωνο. Δουλεύουν πάρα πολύ καλά, σε ακούει ο άλλος κρίσταλο. Δεν έχει κάποιο πρόβλημα με το τηλέφωνο καθόλου. Και 49 ώρες playtime. Εδώ βάζουμε έναν αστερίσκο, γιατί μας λέει από πίσω η Edifier ότι ναι, 49 ώρες έχουν, αλλά να τα δουλεύεις απλά ως ακουστικά, χωρίς το Active Noise Cancelling. Με το Active Noise Cancelling πέφτει αρκετά, η αλήθεια είναι, αυτό δεν μου άρεσε, πέφτει στις 29 ώρες. Βέβαια, δεν μπορεί να είναι τίποτα αντικειμενικό, γιατί αυτοί το απλά το τεστάρανε, παίζει ρόλο η ένταση.
παίζει ρόλο το πόσο καιρό τα έχεις. Παίζουν ρόλο το κάθε πότε τα φορτίζεις, τέλος πάντων παίζουν πολλά ρόλο. Okay, έχουμε κάποια νούμερα, την πιστεύουμε. Εγώ τα έχω να τα φορτίσω 2 μέρες. Ναι, τα έχω περίπου να τα φορτίσω 2 μέρες. Έχουν 90% αυτή τη στιγμή. Και με βαρβάτη ένταση, δεν τα έχω δηλαδή σε χαμηλή ένταση. Πάρα πολύ καλά. Επίσης, η Edifier σου δίνει στα συγκεκριμένα ακουστικά και εφαρμογή που μπορείς να ρυθμίσεις και το Game Mode και το Ambient Sound και το Active Noise Cancelling και την ένταση και το Play. Μπορείς να ρυθμίσεις όλα από την εφαρμογή του, σου δίνει μια κονσόλα, είναι πάρα πολύ καλό. Το εύρος που έχουν τα συγκεκριμένα ακουστικά είναι στα 20 Hz έως 40 kHz. Αυτή είναι η διαφορά τους η βασική με αυτά, ότι αυτά έχουν μέχρι 20 kHz. Ωραία, δεν θα κάνει ότι έχουν χάλια ήχο, έχουν εξίσου καλό ήχο, έχουν τον ίδιο ήχο περίπου. Λίγο ένα τσικ πιο μεγαλύτερη λεπτομέρεια, ας το πούμε, έχουν τα συγκεκριμένα ακουστικά και αυτά δεν έχουν active noise cancelling, έτσι, καμία σχέση σε σχέση με, από ό,τι θυμάμαι δηλαδή αυτά δεν έχουν, δεν θα το πω με τέτοια, αυτά έχουν. Τώρα, στο κομμάτι των κουμπιών, πάνω στο κομμάτι των κουμπιών έχουμε ο controller, ας πούμε έτσι, των ακουστικών είναι volume up down με το power button μαζί και έχουν ανάγλυφο ώστε να καταλαβαίνεις. Το παράδειγμα το συν έχει ένα εξόγκωμα ενώ έχει βαθούλωμα το πλην, όπου καταλαβαίνω εδώ είναι flat, είναι πλην και έχει έτσι, είναι πιο μακρόστενο το κουμπί του power και έχει ξεχωριστό κουμπί για το bluetooth, το οποίο απενεργοποιεί και ενεργοποιεί το active noise cancelling και το ambient mode. Κάνει cycle, μπορείς να το κάνεις δηλαδή από εδώ κατευθείαν σε οποιαδήποτε συσκευή έχεις και ας μην έχει την εφαρμογή. Επειδή και όλα τα συγκεκριμένα ακουστικά είναι εξοπλισμένα με ένα chipset της Qualcomm, δεν γνωρίζω ποιο, για εσάς τώρα που σας ενδιαφέρει μπορείτε να το ψάξετε αυτό, οπότε και συσκευές με Qualcomm και όπως βλέπετε εδώ έχει και high-res audio, οπότε συσκευές που έχουν κάρτες ήχο high-res μπορεί να εκμεταλλεύονται λίγο παραπάνω την ποιότητα και τις δυνατότητες δηλαδή που έχουν αυτά τα ακουστικά. Από κομμάτι έντασης είναι πολύ δυνατά, είναι αρκετά δυνατά και το Active Noise Cancelling κάνει φοβερή δουλειά, παιδιά. Στον υπολογιστή που τα φόρεσα σε στέλνουν στο κενό, ας το πούμε έτσι. Τώρα, κάποιοι βλέπετε και λέτε δεν έχει jack, αυτά έχουν jack, το έχει μέσα το καλώδιο και όλα σε Edifier, σε εξοπλίζει κανονικά, οπότε βάζεις το jack και τα βάζεις στον υπολογιστή σου. Αυτά δεν έχουν. Τι κάνω? Μόνο Bluetooth. Λοιπόν, τυχαία, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, τα έβαλα να φορτίσουν στον υπολογιστή και είχα κλειστό το Bluetooth και έπαιζε ο ήχος κανονικά με Type-C, γιατί έχω ένα Type-C καλώδιο και έπαθα πλάκα γιατί δεν το λένε κιόλας και λίγο κακό για μένα. Περνάει ο ήχος κανονικά μέσω Type-C. Έχετε δει, υπάρχουν ακουστικά με Type-C, ψήρες παράδειγμα ακουστικά που υπάρχουν για το κινητό, και αν πας και πάρεις ένα μεγάλο Type-C καλώδιο να είναι καλό. Θα σου πρότεινα Type-C καλώδιο και να σου λέει ότι δεν είναι απλής φόρτισης, είναι Type-C που μπορεί να περνάει και ήχος και εικόνα παράδειγμα. Παιδιά, μπορείτε να χρησιμοποιείτε και με Type-C μέσω των συσκευές άλλες. Δεν τα έχω δοκιμάσει στο τηλέφωνο διότι δεν έχω από Type-C σε Type-C καλώδιο. Μαλακία, έχω Type-C σε Type-C καλώδιο. Δεν το έχω δοκιμάσει σε αυτό το κομμάτι, αλλά στον υπολογιστή πάντως δουλέψανε, οπότε αν έχεις έτσι μεγαλούτσικο καλώδιο ή να πάρεις κάποια προέκταση, μπορείς να δουλέψεις και έτσι μέσω Type-C στα ακουστικά σου, είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα στο κομμάτι της άνεσης, τα μαξιλαράκια τους, και αυτό να είναι εδώ, είναι memory foam, οπότε σου αποθηκεύει, ας το πούμε έτσι, έχει μνήμη το μαξιλάρο, οπότε ξέρει τι είδους κεφάλι είσαι και μετά από μια-δυο χρήσεις είναι ακόμα πιο άνετα, είναι πάρα πολύ άνετα. Είναι επίσης και πολύ ελαφριά ακουστικά, γι' αυτό είναι και πλαστικά, έτσι, είναι πολύ ελαφριά ακουστικά και το μαξιλαράκι πάνω στη στέκα, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχουν και εδώ μαξιλαράκι και εδώ μαξιλαράκι στη στέκα, είναι πάρα πολύ άνετα, δεν έχω κανένα πρόβλημα και έχουν το καλό ότι δεν επιδιώκουν το active noise cancelling το noise cancelling μάλλον με
πίεση. Ξέρετε κάποιοι για τα Kraken, τα πρώτα που είχαν πολύ, τους δημιουργούσε πονοκέφαλο κάποιους από την πίεση που ασκούσαν τα ακουστικά. Τα συγκεκριμένα δεν κάνουν τίποτα από αυτό γιατί δεν χρειάζεται. Έχουμε active noise cancelling, έτσι. Έχει τα μικροφωνάκια του απ' έξω, από πάνω, από κάτω. Δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα στο κομμάτι πίεσης και άνεσης. Είναι πάρα πολύ άνετα, δεν νιώθεις βάρος. Παρόλο που είναι και μεγαλούτσικα, έτσι, δεν είναι πολύ μικρά γιατί μπαίνει όλο. Σωστά, γιατί μπαίνει όλο το αυτί, έτσι, δεν ακουμπάει τα αυτιά, καλύπτει όλα τα αυτιά. Οπότε σε ανθρώπους που σας ενδιαφέρει να παίρνει ανάσα το αυτί σας, δεν πειράζει το αυτί, ωραία, δεν θα τα πρότεινα. Είναι για ανθρώπους που θέλουν, εγώ δεν θέλω να ακούω τίποτα, θέλω να καλύπτει τα αυτιά μου. Οι κλίσεις που κάνει είναι αυτή, είναι αυτό το γύρισμα, οπότε μπορείς να τα κουμπάς, να τα βάλω κιόλας. Το κουμπάς έτσι, άμα σε βολεύει, ακόμα και έτσι, τέλος πάντων. Οπότε έχουμε μια ευλεγησία σε αυτό το κομμάτι. Να σπάσω και λίγο πίσω, σου δίνει ένα νεκρό τμήμα, σου δίνει εδώ μια νεκρά για να πεις ότι εντάξει, δεν θα το σπάσω. Αυτά δεν είναι fix, αυτά δεν κουνιούνται, δεν κλείνουνε, δεν διπλώνουν προς τα μέσα, έχουν μόνο τη ρύθμιση του ύψους. Εμένα δεν το σηκώνει καθόλου, δηλαδή είναι μεγάλα σαν ακουστικά, δεν είναι μικρά, και κάνουν μετά μια κλίση τα ηχεία στην ουσία για πάνω από το κεφάλι, δηλαδή παίρνει έτσι μια κλίση. Τώρα το κεφάλι δεν είναι πολύ έτσι, αλλά δηλαδή σου δίνει μέτρα, σου λέει μπορεί να έχεις περίεργο κεφάλι, σε έχω, μην αγχώνεσαι, μπορεί τα αυτιά σου να είναι από πίσω, παίρνει μια κλίση, έτσι, δεν έχει πρόβλημα. Αλλά στο κομμάτι άνεσης δεν πιστεύω θα σας δημιουργήσουν πρόβλημα καθόλου. Τώρα, σε σύγκριση με αυτά, και θα μου πει κάποιος, ωραία, γιατί να πάω σε αυτά και γιατί να μην πάω σε αυτά, ή το ανάποδο. Καταρχάς, η διαφορά τους σε τιμή είναι 10 ευρώ, ένα 50 κάνουν αυτά περίπου. Και αυτά στην αγορά έχουν βρεθεί γύρω στα 50 με 45 ευρώ. Αλλά θα σας πω χοντρικά, μιλάμε τώρα για 10 ευρώ διαφορά. Απλά αυτά έχουν λίγη τεχνολογία, στο πούμε έτσι, παραπάνω. Αυτά είναι τα 800, τα BT+. Αυτά δεν είναι τα Plus, είναι τα NB, τα 820, απλά είναι το μεγάλο μοντέλο. Έχουν Plus έκδοση, αυτή είναι η απλή έκδοση. Μπορεί να είναι λίγο περισσότερο στην ώρα, ξέρω, να έχουν μεγαλύτερο playback, δεν γνωρίζω. Επίσης, κάτι το οποίο δεν αναγράφει η Edifier πίσω, δεν ξέρω αν μπορείτε να συνδέσετε πολλαπλές συσκευές. Αυτό λίγο να το ψάξετε. Η αλήθεια είναι, γιατί έχω δει άλλα ακουστικά που μπορούν να το κάνουν, του Θέμη που είδαμε το βίντεο. Εδώ δεν το κάνει, δεν το αναγράφει. Εδώ δεν αναγράφει καν ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Type-C για καλώδιο, αλλά τέλος πάντων. Τώρα, τα προτείνω. Ναι, τα προτείνω, εννοείται. Αν είσαι ένας all-in-one χρήστης, σαν εμένα που τα θες να τα έχεις για τα πάντα, πήγαινε πάρτα, έχουν πάρα πολύ εύκολο connectivity, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ να μην παιδεύεσαι να συνδέσεις συσκευή. Είχα πολύ καιρό να το νιώσω αυτό, η αλήθεια είναι, με τα προηγούμενά μου ακουστικά, τα Bluetooth. Συνδέεται πάρα πολύ εύκολα, μπορείς να κάνεις disconnect από εδώ, να συνδεθούν κατευθείαν στον υπολογιστή. Εύκολα, πάρα πολύ εύκολα. Η εφαρμογή πάρα πολύ user friendly, εύκολη, δεν είδα κάτι, απλά αν τα έχω συνδεδεμένα στον υπολογιστή δεν φαίνονται κάπου στην εφαρμογή, πρέπει να είναι συνδεδεμένα στο κινητό με Bluetooth για να τη χρησιμοποιήσει στην ουσία την εφαρμογή. Οπότε για το game mode σίγουρα είναι για κινητό, δεν ξέρω αν δουλεύει στον υπολογιστή, απλά έχουν χαμηλό latency, η αλήθεια είναι αυτή, όντως. Δεν έχουν, εγώ είμαι συνηθισμένος με το jack και το προτιμώ το jack, αλλά δουλεύει πάρα πολύ καλά και ως Bluetooth δεν παρατήρησα μεγάλο latency. Και στο live stream που τα είχα 1 ώρα και 40 λεπτά στο κεφάλι μου δεν με πειράξανε, ο ήχος στο Mad Max ήταν τέλειος, τα νιώθα όλα, τα άκουγα όλα από παντού, ήταν έτσι, όχι αμφιθεατρικός, ήταν λες και βρισκόμουν στο σινεμά, στο θέατρο. Έχουν αυτή την αίσθηση. Το ambient mode δουλεύει, βγήκα έξω και όντως ακούγα τα αυτοκίνητα και τους ανθρώπους που κάναν κάτι εργαστές. Ήχους δηλαδή που χρειάζεται να γνωρίζεις, να προστατευτείς, ας το πούμε έτσι, όντως τους αφήνει, δεν είναι gimmick, και όντως στο off ακούς τα πάντα, απελευθερώνεται όλα τα εμπόδια που έχουν τα ακουστικά για να μην περνάνε ήχοι. Κρίσταλο, ο ήχος είναι κρίσταλο. Στο κομμάτι
Αυτονομίας δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός, διότι τα έχω μια εβδομάδα. Δεν είμαι ο πιο βαρβάτος hard user για να σας πω ότι όλη μέρα με αυτά είμαι στο κεφάλι. Όχι. Πιστεύω ότι λένε αλήθεια. Δεν ξέρω. Παίζουν πολλά ρόλο βέβαια, γιατί δεν ξέρουμε σε τι συνθήκες έχουν κάνει τα τεστ τα συγκεκριμένα που λένε για τις συγκεκριμένες ώρες. Μπορεί να σας βγει λιγότερο, μπορεί να σας βγει και περισσότερο όμως. Ανάλογα με την ένταση. Πρέπει να προτείνω αναπιφύλακτα, δηλαδή για την τιμή των 50 ευρώ πιστεύω ότι αξίζουν. Είναι ένα ακουστικό που μπορείς να βάλεις παντού, να δουλέψει σωστά και καλά παντού. Το έχω βάλει και στο κινητό για ομιλία, για Spotify. Για αυτά και τα έχω στον υπολογιστή, τα έχω δουλέψει με Spotify και με παιχνίδια και με YouTube. Και να κάνω και βόλτες. Έχουν μεγάλο range. Η αλήθεια είναι, έχουν μεγάλο range. Νομίζω γύρω στα 10 μέτρα λέει. Και όντως δουλεύει. Έχω αφήσει το κινητό εδώ μέσα και έχω βγει εγώ στο σπίτι και κάνω βόλτες γύρω-γύρω και δεν κάνει καμία διακοπή. Καμία διακοπή δεν κάνει πραγματικά. Δεν χαλάει κάπως ο ήχος. Γιατί τα προηγούμενα μου ακουστικά το κάνουν αυτό. Δεν ξέρω, μπορεί να είχαν πρόβλημα τα ακουστικά. Αλλά μετά την απόσταση χαλούσε λίγο ο ήχος και έκανε και διακοπές. Συγκεκριμένα δεν κάνουν τίποτα, δουλεύουν άψογα. Γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκαν τα ακουστικά και τι άλλο μπορεί να προτείνετε, ας πούμε, αντί για αυτά τα ακουστικά. Ξέρω εγώ, ποια είναι η άποψή σας ή δεν ξέρω. Γράψτε κάτι στα σχόλια, ρε παιδί μου, γράψτε ό,τι θες. Κάνε like το βίντεο αν σου άρεσε. Τσέκαρε στην περιγραφή κάτω όλα μου τα κοινωνικά δίκτυα και κάνε και join στο Discord server. Φοβερός μιλάμε αυτός. Κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις κανένα βίντεο και να ενημερώνεις και για live stream. Πατάς και το καμπανάκι, γιατί το YouTube λέει δεν πάνε να έχεις εγγραφή. Δεν με νοιάζει, δεν θα σε ενημερώσω για τίποτα. Οπότε πάτε και το καμπανάκι και εμείς θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο ή live stream. Γεια σας.